Στη Σμύρνη το 22. Απόβραδο. Το τρένο φτάνει στο Δεμίσι. Το σφύριγμά του συναγερμός φυγής. Στο σταθμό πρόσφυγες, ολόκληρο λεφούσι παίρνει το δρόμο της επιστροφής. Δεν πάει καιρός όταν μια ύλη ιππικού κατέβηκε να κάψει τα λίγδα. Έξω από το χωριό ένας γιουρούκος τζομπάνος με τ' άλογό του τους έκλεισε τη στράτα. «Γυρίστε πίσω, ασκέρι ελληνικό τραβά κατά δω», τους προειδοποίησε. Γύρισαν, τίποτα δεν υπήρχε. Ο Αϊγιώργης θαυματούργησε. Παίρνουν μαζί ένα σεντούκι με τις οικονομίες τους. Μια εικόνα για φυλαχτό στη δύσκολη πορεία τους. Αφήνουν πίσω το βιος και τον ιδρώτα τους. Άγια χώματα ποτισμένα με το αίμα των προγόνων τους. Ξαφνικά ξεσπά δυνατή βροχή. Αστράφτει ο τμόλος στην κορυφή. Το βουνό που λάτρεψαν ρίχνει κεραυνό. Δεν αποδέχεται τον άδικο ξεριζωμό. Περνώντας τον Γκάιστρο και το Βαϊνδύρι, φτάνουν στη χιλιοτραγουδισμένη Σμύρνη. Τούρκοι χαμάλιδες στο σταθμό με τις αράδες μεταφέρουν τις αποσκευές στους αραμπάδες. Στην Προκυμαία πολλής κόσμος, συνοστισμός. Στο Τελωνείο επιτροπές, αναβρασμός. Κάποιοι περνούν τον έλεγχο, επιβιβάζονται στα πλοία. Οι άλλοι, οι πολλοί, στιβάζονται στα ξενοδοχεία. Μια παράξενη ηρεμία στα ενδότερα. Τίποτε δεν προμείνει τα χειρότερα. Ξαφνικά η νύχτα γίνεται μέρα. Η Σμύρνη καίγεται πέρα ως πέρα. Το ξενοδοχείο Κράιμερ στις φλόγες, από καΐδια. Ένας γέρος ανάπηρος εκλιπαρεί για βοήθεια. Προσφέρει τις χρυσές λίρες του σ' όποιον τον λυπηθεί. Μάταια κι αυτός, όπως και οι σύντροφοί του, θα χαθεί. Μοιραία κάποιοι στέλνονται στην Ανατολία. Θα χαθούν. Γυναικόπαιδα πέφτουν στη θάλασσα για να σωθούν. Όσοι γλιτώνουν τη συμφορά μπαίνουν στα καράβια και μεταφέρονται ασφαλείς στα ελληνικά λιμάνια. Η μικρασία του Αιγαίου το 22 πέρασε ως τραγωδία σε ξένα χέρια. Οι θρύλοι και οι παραδόσεις των προσφύγων δεν μάζεψαν τη σκόνη απ' τις λίθης τα ράφια. Μας συντροφεύουν σαν μαγικό παραμύθι στη φαντασία, σε κάθε γενιά, σε κάθε βήμα του ελληνισμού. Μας υπενθυμίζουν τη μεγάλη αξία και την παγκόσμια προσφορά του ιωνικού πολιτισμού.